Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Αρκεί να φορτώσω, έπαιξα κι άλλο ένα match πριν και είδα ότι απλά έχω μάθει, πιστεύω ότι είμαι ικανός για YouTube. Για YouTube, δηλαδή είμαι ικανός για να παίξω Fortnite στο YouTube. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα να ξέρετε είναι το name μου. Όσοι θέλω να με κάνουν φίλο. Το καλύτερο πολλά είναι αυτό, πιστεύω. Λοιπόν, θα δοκιμάσω να κάνουμε τον Ηλία τον έξα να τον κάνω φίλο. Έτσι κι αλλιώς μπορεί να παίζουμε μαζί Fortnite. Δεν ξέρω. Πού τελείωσαν οι σφαίρες. Ωραία, αύριο αρχίζει το σχολείο της, πάει τώρα παρκούλο. Μπορώ να πω ότι έχουμε ένα μήνα τώρα ακόμα και μετά έχουμε καλοκαίρι. Crime City. Και ξέρετε, νομίζω ότι παίζετε Fortnite και Battle Royale ειδικά πολύ, ξέρετε γιατί παίζετε Crime City. Μα καλά, πατάω να πηδήξει και δεν πηδάει σοβαρά τώρα. Κόλλησα. Πέφτει κι άλλο άτομο εκεί. Περνάει και το τρένο. Το τρένο ξέρω ότι είναι καλό, αλλά δεν έχει κάτι επικίνδυνα πράγματα και μέσα που σκοτώνουν και πρέπει να είσαι με ντουο, ένας να πάει από πίσω και ο άλλος από μπροστά. Ένας να πάει από μπροστά και ο άλλος να πάει από πίσω για να εξοντώσει. Έχουμε εδώ την τράπεζά μας. Τώρα σε YouTube θα μου πείτε τώρα δεν είναι και καλύτερο να πηγαίνεις σε τράπεζα για να πάρεις καλό loot. Αλλά εγώ θα προσπαθήσω να πάρω win σε ένα μάτι. Θα προσπαθήσω να πάρω win. Μήπως πάρουμε καμιά κορώνα. Από ένας γουρούνις τρελός εδώ πέρα. Αυτόν εδώ πέρα θα τον πάμε σε πιτογυράδι και έχουμε να φάμε καλά. Ξέρετε, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Ρε φίλε, θέλω να βρω αυτά τα γάντια, τα Sub-Zero μου την καλημέρα που είχα βρει σε ένα άλλο βίντεο που είχα κάνει, αλλά μου είχε τελειώσει η μπαταρία εκεί πέρα και το πήγαινα για win. Τώρα δεν πήρα όμως ποτέ win, αλλά εντάξει. Σφαίρες. Γιατί κολλάω τόσο πολύ ρε φίλε, γιατί κολλάω τόσο πολύ τώρα που κάνω βίντεο. Όταν κολλάω, εγώ δεν βλέπω ότι κολλάω. Αλλά δεν ξέρω αν βλέπετε, αλλά είναι εκείνος ο παίκτης. Να, αυτό εδώ το βλέπετε. Γιατί ρε φίλε τώρα που κάνω βίντεο, έλα πριν μου το χάλασαν άλλοι, τώρα μου το χαλάει και κολλάω. Καλά δεν νομίζω να παρεξηγηθεί τίποτα. Ξεκόλλησε. Παιδιά, συγγνώμη, παίζω και από κινητό. Δεν παίζω ούτε από Nintendo, ούτε από ξένη Nintendo, ούτε από υπολογιστή, ούτε από Xbox, ούτε από κινητό παίζω. Καλά θα μου πείτε τώρα και πολύ από κινητό μπορεί να παίζετε. Αλλά εντάξει.
Ναι, απλά συγχωρέστε με γιατί κολλάω. Και επίσης δεν ξέρω και εγώ γιατί κολλάω τώρα, γιατί πιάνω αφάτα στο ίντερνετ. Έχω 40 κάτι FPS. Εντάξει, δεν έχω πολλά. Δεν έχω να πεις ώρες, πάρα πολλά FPS, πως θα ντέεις με τόσα FPS και. Αλλά δε. Ώρες θα τσάκουρολα. Διπλό, yes. Διπλό. Δεν έχει shotgun, Αυτό εδώ πέρα, ρε παιδιά, δεν ξέρω τι έκανε. Α, αυτό είναι ασπίδα. Δεν ξέρω τι είναι ασπίδα. Άμα είναι να πολεμήσω κανονικά, όχι είναι ένα ασπίδα. Λοιπόν, ξέρετε τι, είπαμε να βάλουμε τη βόμβα, πιστεύω το. Στα γραφικά, ρε φίλε. Παλιότερα που κρατώ το Fortnite, τώρα το μετανιώνω γιατί είναι αυτά που μου έλεγε ο Εξάν. Παίξε, μου λέει να δεις πως είναι και μετά μου λέει κάνει σχόλια. Ωραία, αυτό εδώ είναι καλύτερο. Λοιπόν, ξανά άμα θέλεις να με κάνεις φίλο. Τα τελευταία σου λόγια ήταν αυτά, έτσι. Τόσο σπαστικό να μην ανεβαίνει. Πρέπει να σπάσω τράπεζα, δεν πιστεύω να σας πειράζει. Έτσι δεν θα σας σκάσω όλους. Ξεκινάω βομβέλα. Βάζω και αυτό, όλες τις βόμβες εδώ, ας πάρετε εδώ, τον κόλλο έτσι. Κανονικούμπας. Άντε γεια μποτέλεο. Νομίζω ότι είμαστε άχρηστοι εμείς, τι είμαστε εμείς πρωτάριδες, και αλλά είναι πρωτάριδες εμείς, για να λέω την αλήθεια. Ωραία, μα τη βάπη. Τον νύπιαμε. Τον νύπιαμε τώρα από το 100% μπούτα. Καθώς να βάλω λίγο ζωή γιατί δεν έχω. Όλοι καλά παίζω solo και δεν παίζω duo, μου χρειάζεται εδώ κανένα duo. Σπάσε εσύ εκεί ρε. Ας πάει μόνο το, δεν χρειάζεται τίποτα. Εντάξει εδώ, ελάτε εδώ. Να σου πω μια καλησπέρα. Είναι την πόρτα που αγοράζει να περάσει. Ο άλλος εδώ μου ήρθε και μου χτίζει εδώ. Σαν άντε όμως. Πάλι μια φωτγανιά και... Άντε γεια. Ψόφος τώρα. Πάλι κόλλησα, να το πιστεύω. Τώρα εδώ κόλλησα. Παιδιά, θα τα έχουμε τώρα αυτά. Τώρα θα αναγκαστεί να περιμένετε λίγο, συγγνώμη, κάτι είναι το βίντεο παίζει να... Παιδιά μόλις ξεκόλλησε. Τι να κάνω, δεν μπορείτε να περιμένετε. Δεν μπορείτε να περιμένετε εδώ πέρα, τι σκάλω. Τρυπάνι, γελά, ωραία, γελά εδώ. Κουμπάρι μου εσύ. Σπάσουμε λίγο. Γκολ ρε παιδιά. Θέλουμε γκολ, δεν είμαστε φτωχά παιδάκια εμείς. Και από εδώ πέρα τι βαράνε. Καλά, κάτσα πάρω εγώ εδώ πέρα τι έχει να πάρω. Μαλακίες. Παπαριές. Ποιος βαράει εκεί έτσι. Παγιάς. Τον πάρω διάλο. Τι βαράει. Ποιος, ποιος.
Κι είναι καλός. Ωραία, είμαι άστοχος. Άντε, γεια. Κι είναι καλός. Κι είναι καλός. Κι είναι καλός. Σνίπερ. Σνίπερ. Ναι, ωραία. Σνίπερ. Κάντε like, μαλά πάλι. Έλα ρε φίλε, πεθαίνω τώρα από αυτούς εδώ πέρα, επειδή... Έλα ρε φίλε, κολλάω επειδή... Κολλάω και με σκοτώνουν. Αυτό πάνε να το δείτε παιδιά, πρέπει να δείτε το θάνατό μου. Συγγνώμη που περιμένετε. Ναι παιδιά, συγγνώμη, πραγματικά συγγνώμη. Πάμε να παίξουμε άλλο ένα, αλλά κολλάει. Κολλάει. Χάνω, έχασα, μην φανταστείτε ότι είναι πιο καλός από μένα. Έχασα γιατί βλέπετε ότι κάθομαι ακίνητος. Τώρα επειδή κατάλαβα ότι επειδή με βαράει, κατάλαβα ότι θα χάσω. Επειδή ήμουν ακίνητος. Οπότε, αυτό έπρεπε να το δείτε. Για να μην μου λέτε, α, είσαι άχρηστος και κολλάς. Άλλες φορές εγώ δεν κολλάω. Τώρα εδώ πέρα το κινητό είναι, θέλει να το πετάξω του μπαλκόνι, αλλά δεν μου το λέει. Θα παίξω άλλο ένα μάτς. Άλλο ένα. Τώρα άμα πεθάνω πέθανα. Έκανα καλά kills, το είδατε έκανα καλά kills. Είδατε πως παίζω, αλλά βλέπετε ότι κολλάω και με σκοτώνει ο άλλος. Δηλαδή σαν να μου λέει το κινητό να με πετάξει στο μπαλκόνι. Είμαι και 60 level, εντωμεταξύ το Fortnite το ξεκίνησα από την 5η να παίζω και είμαι 60 level, φανταστείτε πόσο πολύ έχω παίξει. Τώρα θα μπορώ να παίζω και με συμμαθητές σχολείο και με τον Εξάν εδώ πέρα. Και επειδή το Εξάν εδώ πέρα θα μην βλέπει ότι παίρνω καλά kills, αλλά στη στιγμή θα παίζουμε duo, trio, squad. Και επίσης δεν μπορεί να πει και το μεταξύ πεις κάτι γιατί είμαι σίγουρος ότι θα γράψει Εξάν ότι είναι καλύτερο μένα. Δεν μπορείς να πεις ότι αυτό δεν είναι καλό που βλέπεις. Να το πάλι κολλάω, να το πάλι κολλάω. Εδώ πέρα δεν με νοιάζει, κολλάω. Να κοιτάξτε εδώ. Τρέχει αλλά δεν τρέχει. Παιδιά, δεν θέλω να κλείσω το βίντεο γιατί έκανα πάρα πολύ καλά kills. Δηλαδή δεν θέλω να κλείσω το βίντεο γιατί πρέπει να ξέρετε ότι απλά κάνω αυτό εδώ. Πού είναι, ωραία, εδώ. Που πέφτουμε να εκεί. Είναι το τελευταίο παιδιά που παίζω. Πιάνω 30 FPS, λέει εντάξει θα κολλήσω περισσότερο τώρα. Συγγνώμη πολλά, θα ξανακάνω πάλι βίντεο, αλλά την επόμενη φορά θα προσπαθήσω να κάνω με κάποιον φίλο μου, ο φίλος μου αυτός δεν με ακούει. Θα κάνω με τον Εξάν. Τώρα ο Εξάν δεν ξέρω αν θα μιλάει στο μικρόφωνο, αλλά στο βίντεο δεν μπορώ. Η φάση είναι παιδιά ότι όταν έπαιζα με το φίλο μου που έκανα βίντεο όλα μας πήγαινα στραβά με το που άνοιγα το βίντεο, ενώ τώρα μου πάνε όλα καλά γιατί το kills έκανα πριν. Ανά το πάλι κόλλησε. Πάλι κόλλησε. Και τώρα είμαι στον αέρα που κόλλησε. Όχι. Αυτό το Μανώλη Παυλόπουλο δεν ξέρω ποιοι το ξέρετε, αλλά έχω δει ένα βίντεο τυχαία και κάτι είχα πατήσει και κάτι σωστό έλεγε. Και όταν μου το βγάζει χαίστηκα για αυτόν τον φίλο εδώ πέρα τι κάνει. Δηλαδή, συγγνώμη, με όλον τον σεβασμό χαίστηκα κιόλας και κάνω αυτό ο Μανώλης Παυλόπουλος. Είδα ένα βίντεο και το σχολίασα να πούμε. Πρέπει να το βγάλω σε ολόκληρο πρόβλημα τώρα. Α, καλά, εντωμεταξύ εγώ εκεί που είναι η τράπεζα ακριβώς απ' έξω.
ξανακάνω rematch. Αύριο σήμερα είναι Σάββατο, θα κάνω αύριο και άλλο βίντεο. Θα το ανεβάσω, αλλά θα μου πείτε και τι είπα πριν λίγο ότι αύριο ανοίγουν το σχολείο, θα ανεβάσω την Κυριακή. Παιδιά, τώρα είναι 10 το βράδυ. Τι ώρα δηλαδή πρέπει να το ανεβάσω το βίντεο, 12, ποιος θα πάει να το δει. Αύριο να πούμε. Epic με το καλημέρα. Εδώ πέρα στο κενή, αυτό δεν είναι ωραία. Εδώ μέσα πρέπει να πάμε, αλλά κάτσε μιας και έχω Epic κιόλας να βρω λίγες σφαίρες. Διπλό γκάνι. Α, εντάξει, αυτό το θέλω. Να βρήκα και τέτοιο, ωραία, λίγες σφαίρες να βρω τώρα. Άμα βρω λίγες σφαίρες ακόμη, τότε είμαστε κομπλέ. Τα τελευταία σου λόγια. Να σου πω κάτι. Άντε γεια. Θα τους κάνω εγώ τσβόνζι. Τις μπαζούκες. Πάντα εντάξει και άλλο τέτοιο. Εγώ τι θέλω τώρα. Είμαι 80%. Θέλω να πάω 100% για να μπορέσω να τα απεξέλθω. Ωραία, η βαλίτσα του επιχειρηματία. Ξέρεις τι, θα χρησιμοποιήσω medikit. Μην με κράξετε κάτω στα σχόλια. Πραγματικά επειδή χρησιμοποίησα ένα medikit. Γιάλα. Αυτό πέντε εδώ κάτω. Έτσι να υπάρχει. Ούτε με με ενδιαφέρει. Α, ναι. Το πιο βασικό ξέχασα να κάνω. Άντε μου στο. Πάρει γι' αυτό, και αυτό, και αυτό. Άντε γεια. Ένα βεράκι, παιδιά, να ξέρετε η ευγένεια και το να κάνεις τώρα είναι άλλο πράγμα. Καλό. Σίγουρα θα είναι καλό πράγμα να κάνεις αυτό που κάνω εγώ τώρα. Κάτσε να βοηθήσω κι εγώ. Ωρε μάνα μου. Ωρε με εξέσχισε ο τύπος, δεν το πήρα ποτέ χαμπάρι. Μπράβο το λόμπι, παιδιά, δεν τα κατάφερα δυστυχώς. Το πρώτο καλά ήμουνα, στο δεύτερο όχι. Τέλος πάντων, άλλη φορά θα επιστρέψω χωρίς να κολλάω και πολύ καλύτερα προετοιμασμένα και ίσως με κανέναν εξάν. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like. Σας άρεσε κάντε like. Ναι, αυτά. Αν σας άρεσε κάντε like. Αν και όλα σας αρέσουν γενικά τα βίντεο που κάνω και τα βλέπετε συνέχεια, πατήστε για να subscribe. Μια χαρά βοήθεια θα μου δώσει κιόλας. Λοιπόν, επίσης έχω να πω κάτι άλλο σε αυτό το βίντεο. Αυτός ο εξάμ που με βλέπει να κάνετε και σας τον εγγραφή. Κρίμα είναι και αυτός εκεί βοηθάει. Παίζει ολόκληρο το παιχνίδι για εσάς για να του κάνετε εγγραφή. Οπότε άμα σας αρέσει πολύ τα βίντεο του, γιατί να κάνετε. Και το στηρίζετε και ενημερώνεστε ότι ανέβασε βίντεο την τάδε ώρα. Λοιπόν, εσύ εξάν. Ή θα με κάνεις εσύ ή θα σε κάνω εγώ. Δεν θυμάμαι το όνομά σου. Πάντως σίγουρα θα παίξουμε μαζί. Να είσαι σίγουρος, εσύ βουλεύεις και τα βιντεάκια μου. Λοιπόν, καλή νύχτα, σας κλείνω. Καλή σας μέρα. Καλή σας νύχτα βασικά. Και καλή ξημέρωμα για αύριο.
Άντε, γεια σας.